Γεια σας φίλοι μου! Μείνετε μαζί μου για να κάνουμε την πιο ιδιαίτερη και νόστιμη τούρτα με ακτινίδιο. Με αφράτο παντεσπάνι, πολύ ιδιαίτερη γέμιση και βελούδινη κρέμα. Ας ξεκινήσουμε με το παντεσπάνι, το οποίο πετυχαίνει πάντα και γίνεται αφράτο με πολλούς σπόρους χωρίς προσθήκη baking powder. Στο μπολ του μίξερ προσθέτουμε τα ασπράδια από 5 αυγά, μία πρέζα αλάτι και χτυπάμε τα ασπράδια μας μέχρι να φρατέψουν και να σπρίσουν. Όταν το σύρμα αφήνει ελαφρύ ίχνος πάνω στην επιφάνεια, αρχίζουμε και προσθέτουμε λίγο-λίγο τη ζάχαρη με τη βανίλια. Συνεχίζοντας το χτύπημα, προσθέτουμε έναν τους κρόκους και περιμένουμε να ενσωματώνεται καλά στη μαρένκα μέχρι να βάλουμε το επόμενο. Τα αυγά μας χτυπήθηκαν τέλεια και αφήνουν αυτό το ίχνος το οποίο μένει στην επιφάνεια. Κοσκινίζουμε το αλεύρι μαζί με το άμυλο και το προσθέτουμε στα αυγά σε 2 με 3 δόσεις. Το άμυλο θα βοηθήσει στο παντεσπάνι να γίνει αφράτο με πολλούς σπόρους, χωρίς να χρειαστεί να προσθέσουμε baking powder. Ανακατεύουμε απαλά με αργές κινήσεις για να μην ξεφουσκώσουν τα αυγά και να γίνει το παντεσπάνι μας αφράτο και μαλακό. Μεταφέρουμε σε φόρμα διαμέτρου 24 εκατοστών με καλυμμένο τον πάτο με αντικολλητικό χαρτί. Τα πλαϊνά δεν τα λύφουμε τίποτα για να μπορεί το παντεσπάνι να πιαστεί και να φουσκώσει ωραία. Ισιώνουμε την επιφάνεια με μία σπάτουλα, γυρνάμε τη φόρμα 2 με 3 φορές να πλώσει καλά το μείγμα και πάμε για ψήσιμο. Ψήνουμε πάντα σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου για περίπου 30 λεπτά. Το παντεσπάνι ψήθηκε τέλεια, χωρίς να σκάσει στην επιφάνεια, το αναποδογυρίζουμε και το αφήνουμε να κρυώσει έτσι. Όταν κρυώσει εντελώς, με τη βοήθεια ενός μαχαιριού ξεκολλάμε τα πλαϊνά και το βγάζουμε από τη φόρμα. Κοιτάξτε πόσο ωραία φούσκωσε και ψήθηκε το παντεσπάνι μας. Αφαιρούμε το αντικολλητικό χαρτί από τον πάτο και το αφήνουμε να ξεκουραστεί για 3 με 4 ώρες. Έτσι θα μπορεί να κόβεται καλύτερα και να μην θρηματίζεται. Σκεπάζουμε με μία μεμβράνη και το αφήνουμε στην άκρη. Κόβουμε το πάνω μέρος και χωρίζουμε σε 3 ίσα μέρη. Κόβεται ομοιόμορφα χωρίς να θρηματίζεται και κρατάει πολύ ωραία τη φόρμα του. Κοιτάξτε πόσους πολλούς σπόρους και τι ωραία υφή πετύχαμε. Μαλακό, αφράτο, έτσι ακριβώς όπως πρέπει να είναι. Εν τω μεταξύ, πάμε να ετοιμάσουμε τη φρουτένια γέμισή μας. Σε λίγο κρύο νερό, μουλιάζουμε 4 φύλλα ζελατίνης, τα αφήνουμε στην άκρη για 10 με 15 λεπτά να φουσκώσουν καλά και εμείς θα ασχοληθούμε με την προετοιμασία των φρούτων. Έχω πάρει 4 ώριμα ακτινίδια μέτριου μεγέθους, τα οποία θα τα κόψουμε σε ψηλά κυβάκια. Όσο πιο ώριμο και γλυκό είναι το φρούτο, τόσο πιο ωραία και νόστιμη θα γίνει η γέμισή μας. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και με άλλα φρούτα, ανάλογα με την περίσταση. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε φράουλες, ανανά, ροδάκινο ή και άλλα ζουμερά φρούτα. Μεταφέρουμε σε ένα μικρό κατσαρολάκι, κατά προτίμηση με αντικολλητική επίστρωση. Προσθέτουμε ζάχαρη, 2 κουταλιές του γλυκού άμυλο και το βάζουμε σε μέτρια φωτιά να βράσει. Ανακατεύουμε συνεχώς για να διαλυθεί η ζάχαρη και να αρχίσουν να βράζουν τα φρούτα μας. Σε 1-2 λεπτά το μείγμα μας θα αρχίσει να πίζει. Θα προσθέσω λίγο πράσινο χρώμα για να δώσω περισσότερη έμφαση στο ακτινίδιο. Ανακατεύουμε καλά και αποσύρωμε από τη φωτιά.
Η ζελατίνη μας έχει φουσκώσει καλά. Στίβουμε να φύγει όλη η περιττή υγρασία και την προσθέτουμε στο ζεστό μας μείγμα. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να διαλυθεί η ζελατίνη. Στο σημείο αυτό θα δούμε πως το μείγμα μας θα αραιώσει. Είναι φυσιολογικό. Θα σφίξει αργότερα στο ψυγείο. Μεταφέρουμε σε ένα τσέρκι διαμέτρου 15 εκατοστών, στο οποίο κάναμε πάτα από αλουμινόχαρτο και το τοποθετήσαμε σε ίσια και σκληρή επιφάνεια. Βάζουμε τη γέμισή μας για περίπου 20 λεπτά στο ψυγείο να σφίξει καλά και πάμε να ασχοληθούμε με την κρέμα. Θα χρειαστούμε τυρί κρέμα, ζάχαρη άχνη, μία βανίλια και κρέμα γάλακτος κατά προτίμηση 35% λιπαρά. Στο μπολ του μίξερ προσθέτουμε το τυρί κρέμα, τη ζάχαρη άχνη μαζί με τη βανίλια και χτυπάμε ελαφρώς μέχρι να ομογενοποιηθούν τα υλικά. Στη συνέχεια προσθέτουμε την κρύα κρέμα γάλακτος και συνεχίζουμε το χτύπημα σε δυνατή ταχύτητα. Μετά από λίγα λεπτά η κρέμα μας θα σφίξει και θα γίνει σταθερή και μεταξένια. Κοιτάξτε πόσο ωραία υφή επέκτησε. Πάμε να ετοιμάσουμε τα κτηνίδια για το στόλισμα της τούρτας. Έχω διαλέξει τα πιο όμορφα και στρόγγυλα, ούτως ώστε το κάθε κομμάτι να σχηματίζει το φτερό του παγωνιού. Κόβουμε σε πολύ λεπτές φέτες και κρατάμε τα εσωτερικά καλοσχηματισμένα κομμάτια. Έχω πάρει 6 μεσαία ακτινίδια, τα οποία θα καλύψουν σχεδόν όλη την επιφάνεια της τούρτας. Καθάρισα επίσης μισό μεσαίο ρόδι, το οποίο θα είναι συμπληρωματικό για τον ντεκόρ μας. Έτοιμα λοιπόν τα φτερά μας και πάμε να ασχοληθούμε με το σώμα του παγωνιού. Σε ένα μπρίκι βάλτε 200 ml νερό και μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Χρωματίστε το με λίγο χρώμα ζαχαροπλαστικής και αφήστε το στην άκρη. Κόβουμε ένα μήλο ακριβώς όπως σας δείχνω στο βίντεο. Θα κάνουμε το σώμα και τα φτερά του παγωνιού. Κόβουμε σε λεπτές φέτες περίπου μισό εκατοστό τα φτερά και το κεφάλι και καθαρίζουμε όλα τα κομμάτια από τη φλούδα. Με ένα αιχμηρό μαχαίρι θα στρογγυλέψω αρχικά τις άκρες και θα δώσω μορφή στο κεφάλι, το ράμφος και το λαιμό. Βγάζουμε στην αρχή 2 τριγωνάκια δεξιά-αριστερά και στρογγυλεύουμε την κάθε γωνία που προκύπτει. Το ένα κομμάτι μας είναι έτοιμο. Θα κάνουμε το ίδιο και με το κομμάτι του σώματος. Στρογγυλεύουμε καλά τις άκρες και δίνουμε ένα καλύτερο σχήμα, ούτως ώστε να μοιάζει με παγόνι. Κόβουμε αρχικά ένα μικρότερο τρίγωνο για να δοκιμάσουμε αν ταιριάζει το κομμάτι του λαιμού. Θα κόψω λίγο παραπάνω, ούτως ώστε να εφάπτει καλύτερα και θα στρογγυλέψω επίσης το εσωτερικό κομμάτι από τα φτερά. Όλα τα κομμάτια μας είναι έτοιμα, τα φτερά, το σώμα και το κεφάλι. Κάνουμε μερικές πλάγιες χαρακές στα φτερά. Κάνουμε τη δοκιμή και βλέπουμε ότι εφάπτουν τέλεια. Παίρνουμε το νερό με τη ζάχαρη που έχουμε φτιάξει από πριν και τοποθετούμε τα κομμάτια του μήλου μέσα. Βράζουμε 2 λεπτά ακριβώς σε μέτρια φωτιά και το αφήνουμε να κρυώσει. Εν τω μεταξύ, πάμε να φτιάξουμε το ζελέ που θα σκεπάζει τα φρούτα μας. 100 γραμμάρια έτοιμο ζελέ φρούτων το διαλύουμε σε 250 ml καυτό νερό. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να διαλυθεί και το βάζουμε στην άκρη. Θα συναρμολογήσουμε την τούρτα μας σε ένα τσέρκι καλυμμένο στα πλαϊνά με μία μεμβράνη. Τοποθετούμε το πρώτο παντεσπάνι και το ραντίζουμε καλά με σκέτο γάλα. Βάζουμε την κρέμα μας σε ένα κορνέ και την απλώνουμε αρχικά περιμετρικά για να σχηματίσει ωραία πλαϊνά
και στο κέντρο της τούρτας. Απλώνουμε την κρέμα μας ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια και πάμε να δούμε τι κάναμε με τη γέμιση. Έχει κρυώσει και πάμε να την αφαιρέσουμε από το τσέρκι. Με ένα μαχαίρι ξεκολλάμε στην αρχή τα πλαϊνά και τη βγάζουμε από τη φόρμα. Κοιτάξτε πόσο λαχταριστή υφή έχει και τι ωραίο χρώμα. Τοποθετούμε ακριβώς στο κέντρο πατώντας ελαφρώς και συμπληρώνουμε με κρέμα τα πλαϊνά. Ισιώνουμε και πάλι για να μην έχουμε κενά ανάμεσα στο παντεσπάνι και την κρέμα και τοποθετούμε το δεύτερο κομμάτι. Νοτίζουμε το παντεσπάνι πάλι μεγάλα και συνεχίζουμε με δεύτερη στρώση κρέμας. Με τη συνταγή αυτή η κρέμα μας γίνεται γλυκιά όσο πρέπει για να εξισορροπήσει την όξινη γεύση του ακτινιδίου. Διορθώνουμε καλά την κρέμα σε όλη την επιφάνεια και στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε μερικούς σπόρους ρόδι. Το ρόδι θα προσθέσει μια ωραία τραγανή υφή. Τέλος, βάζουμε το τελευταίο κομμάτι, το πατάμε καλά για να εφάπτει σε όλη την επιφάνεια και το ραντίζουμε αυτή τη φορά πολύ λιγότερο με το γάλα. Το ακτινίδιο θα μεταφέρει την υγρασία του και έτσι το πάνω κομμάτι θα νοτίσει και από το φρούτο. Στρώνουμε τις φέτες του ακτινιδίου περιμετρικά, ούτως ώστε η μία να επανωτίζει με την άλλη. Στο κέντρο κάθε φέτας βάζουμε από ένα σπόρο ρόδι για να μοιάσει με το μάτι από το φτερό. Συνεχίζουμε με τη δεύτερη στρώση, η οποία θα επανωτίζει την πρώτη, προσέχοντας να μην καλύπτουμε τα σποράκια του ροδιού. Τοποθετούμε και πάλι σε κάθε κομμάτι από ένα σπόρι ρόδι και συνεχίζουμε με τη τρίτη και τη τέταρτη στρώση. Στο κέντρο τοποθετούμε το μήλο το οποίο έχουμε βάψει και θα σχηματίζει το σώμα του παγωνιού. Βλέπετε όλα τα κομμάτια εφάπτουν τέλεια και ολοκληρώνουν τη γενική μας εικόνα. Ραντίζουμε με λίγες κουταλιές από το ζελέ που έχουμε κάνει προηγουμένως για να κάνουμε την πρώτη στρώση που θα κρατήσει το ζελέ μας. Βάζουμε την τούρτα μας για 10 λεπτά στο ψυγείο να σφίξει, καθώς επίσης και το ζελέ μας. Συνεχίζουμε και απλώνουμε κουταλιά-κουταλιά όλο το υπόλοιπο ζελέ για να καλύψει όλη την επιφάνεια. Βάζουμε και πάλι στο ψυγείο για 2 με 3 ώρες να σφίξει καλά και δείτε τι κάναμε. Αφαιρούμε την πλαϊνή μεμβράνη και πάμε να δούμε πόσο ωραία πλαϊνά πετύχαμε. Έγινε πραγματικά παραμυθένια. Πολύ ωραία χρώματα, εντυπωσιακό αποτέλεσμα και πολύ γευστική. Ας δούμε πώς είναι από μέσα. Κόβεται σαν αφρός και βγάζει υπέροχο καλοσχηματισμένο κομμάτι. Κοιτάξτε φίλοι μου το αριστούργημά μας. Λεπτές στρώσεις παντεσπάνι, υπέροχη γέμιση ακτινιδίου και λαχταριστή κρέμα που συμπληρώνει το σύνολό μας. Αν σας άρεσε φίλοι μου η συνταγή, κάντε εγγραφή στο κανάλι και αφήστε τα σχόλιά σας. Θα χαρώ πολύ να διαβάσω τις εντυπώσεις σας. Και από μένα κλασικά, καλή σας όρεξη!